Σήμερα μεγάλη μας χαρά πραγματικά που φιλοξενούμε εδώ στη Δράμα και στην Ονειρούπολη την Κατερίνα Στικούδη. Κατερίνα, καλησπέρα. Καλησπέρα, τι κάνετε? Είμαστε καλά, εσείς πώς είστε? Και εμείς είμαστε καλά και ήρθαμε εδώ για να γίνουμε ακόμα καλύτερα. Ωραία, ωραία. Έρχεσαι για πρώτη φορά εδώ στην Ονειρούπολη, στη Δράμα? Για τη συγκεκριμένη εκδήλωση, ναι. Εγώ να σε ενημερώσω ότι είμαστε για ένατη χρονιά εδώ, δυνατά, και αποτελούμε την πρωτεύουσα των Χριστουγέννων με ένα μοναδικό κοινό. Αυτά είναι. Είμαι έτοιμη να το απολαύσω. Το οποίο θα σε εντυπωσιάσει, να είσαι σίγουρη. Και είπαμε ότι έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες εδώ, αλλά το κοινό μας ζεσταίνει πολύ καλά. Είμαστε λίγο άρρωστοι και εσύ είσαι λίγο αρρωστούλης. Αλλά θα το ξεπεράσουμε, νομίζω, όλοι μαζί. Σε γνωρίσαμε λοιπόν πριν μερικά χρόνια. Παρουσιάσεις, ελληνικές σειρές, εκπομπές, modeling, τραγουδίστρια, τόσα πολλά ταλέντα. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω τι εμπειρίες κέρδισες από όλα αυτά. Γενικά νιώθω πολύ τυχερή που μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω διάφορα πράγματα και χαίρομαι που επίσης μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω μουσική, κάτι που τελικά αγαπάω πάρα πολύ και μου αρέσει πολύ και με γεμίζει. Έκανες τόσα πολλά πράγματα ταυτόχρονα και τα έκανες όλα τέλεια. Πώς κατάφερες να ανταποκρίνεσαι με τέτοια αποτελεσματικότητα σε όλα? Εντάξει, κανείς δεν είναι τέλειος. Λάθη όλοι κάνουμε, γι' αυτό είμαστε εδώ για να τα ξεπερνάμε και να μαθαίνουμε από αυτά. Γενικά μ' άρεσε όλο αυτό το πράγμα με την έννοια ότι μπορούσα να δοκιμαστώ, να κάνω διάφορα πράγματα, είτε κάποια τα έκανα καλά είτε κάποια όχι, και χαίρομαι που αυτή τη στιγμή έχω βρει τελικά αυτό που μου αρέσει και που θέλω να κάνω, γιατί όταν ξεκίνησα ήμουν και πάρα πολύ μικρή, οπότε το θεωρώ λίγο λογικό να πειραματίζεσαι και να δοκιμάζεις διάφορα πράγματα. Κατερίνα, μουσική ακούς στον ελεύθερο σου χρόνο? Εννοείται, πάρα πολύ. Τι προτιμάς να ακούς? Εντάξει, εγώ ακούω πολύ hip hop, πολύ R&B, Νίκη Μινάζ, αγαπημένη μου, τη λατρεύω. Είσαι περισσότερο δηλαδή προς την ξένη μουσική, έτσι? Εντάξει, και ελληνικά ακούω τα πάντα. Αναλόγως την όρεξη, νομίζω. Είναι Χριστούγεννα, τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα. Ο Άι Βασίλης τα καταφέρνει αυτά. Και έρχεται και σε ρωτάει και σου λέει: Κατερίνα, σου δίνω έναν καλλιτέχνη, ναι, είτε από Ελλάδα είτε από εξωτερικό, όποιον θέλεις εσύ να διαλέξεις και να συνεργαστείτε. Να κάνετε ένα τραγούδι μαζί. Ποιον θα διάλεγες? Ριάννα, συζητητή. Ριάννα, έτσι. Την αγαπώ. Να στο ευχηθώ από πλευρά μου. Εσύ να το ευχηθείς, αλλά δεν το βλέπω να γίνεται. Οπότε ας γίνουμε λίγο πιο ρεαλιστές. Τι δώρο θα ζητούσες από τον Άγιο Βασίλη φέτος? Από τον Άγιο Βασίλη, ουσιαστικά ο Άγιος Βασίλης θα ήθελα να μετακομίσει από τη Θεσσαλονίκη, γιατί οι γονείς μου μένουν στη Θεσσαλονίκη, και να έρθουν στην Αθήνα, να είναι δίπλα μου και να τους βλέπω λίγο πιο πολύ. Αυτό λοιπόν που ζητάω από τον Άγιο Βασίλη είναι να τον βλέπω λίγο παραπάνω. Ο Άγιος Βασίλης είναι εδώ μέχρι τις 5 Ιανουαρίου, οπότε προλαβαίνεις να ζητήσεις το δώρο σου. Να έρθουν και οι γονείς σου, να επισκεφθούμε όλοι μαζί τον Άγιο Βασίλη, για να γίνουν τα όνειρά μας πραγματικότητα, έτσι. Μη αιμονή, τώρα με τον Λάβα, η πρώτη επιτυχία, αν δεν κάνω λάθος. Ήρθανε και άλλες συνεργασίες με Μοχόμπι, πολλά τραγούδια. Γενικά αυτό που είπες τώρα, αυτή η συνεργασία με το Μοχόμπι στα βραβεία, στα Mad Awards, ήταν εξαιρετική. Νομίζω ότι είναι συνεργασίες που σου δίνει την ευκαιρία διάφορα στη ζωή σου, μπορεί και δύο, και να τις ζήσεις. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που είχα αυτή την εμπειρία. Εσύ ποια ξεχώρισες, έτσι, ποιο κομμάτι ξεχώρισες περισσότερο? Έμεινε μέσα στην καρδιά σου και το τραγουδάς και μόνη σου και λες νιώθω με αυτό το κομμάτι, εκφράζω τα συναισθήματά μου. Ποιο απ' όλα? Πρόσφατα, πριν από 2 μέρες, κυκλοφόρησε ένα καινούριο τραγούδι που λέγεται Σαν να μην υπάρχω. Είναι street single, το δεύτερο street single, μετά το OK δεν τρέχει τίποτα. Και είμαι πάρα πολύ συνδεδεμένη με αυτό το τραγούδι συναισθηματικά. Αφορά μια εμπειρία ζωής που έχω ζήσει και ήθελα να την κάνω τραγούδι και νιώθω πολύ ιδιαίτερα. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί με το OK δεν τρέχει τίποτα. Μου έδωσε σπάσα για την επόμενη μου ερώτηση, δηλαδή είσαι μέσα στο μυαλό μου. Τι γίνεται με αυτό το OK? Το συζητάνε παντού. Γιατί βγήκε μια πλευρά έτσι που ήθελε να κράξει, που ήθελε να φωνάξει. Εντάξει, γενικά μέσα από το hip hop και τη χαρακτηρίζει γενικότερα για τη rap μουσική αυτός ο στίχος, ο επιθετικός, ο επαναστατικός, ο άγριος. Ωστόσο, θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει ότι μπαίνουμε σε ρόλους, ότι τα τραγουδάκια είναι ουσιαστικά κόνσεπτ, μπαίνει σε ένα ρόλο και θα πρέπει γενικότερα να ανοίγουμε λίγο τους οριζοντές μας, να έχουμε χιούμορ στη ζωή μας. Και εντάξει, το καταλαβαίνω ότι έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα γενικότερα να ακούμε τους άντρες να ραπάρουνε. Ωστόσο, εγώ πιστεύω ότι και οι γυναίκες μπορούν να το κάνουν και τόλμησα να το κάνω. Το απέδειξες, ότι τελικά οι γυναίκες μπορούν. Εντάξει, σε όποιον αρέσουμε στην τελική, δεν μπορούμε να αρέσουμε σε όλους. Αυτή τη στιγμή λοιπόν βρισκόμαστε στο Web TV της Ονειρούπολης και μας βλέπουν από ολόκληρη την Ελλάδα. Θέλεις να κάνουμε ευχές στον κόσμο?
Ναι, τι να ευχηθούμε. Εγώ θέλω να ευχηθώ υγεία πάνω απ' όλα, γιατί πιστεύω ότι είναι το πιο σημαντικό και ας είναι συνηθισμένο, και να κάνετε αυτό που θέλετε εσείς και όχι αυτό που θέλουν οι άλλοι για σας. Κατερίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και το πάρτι συνεχίζεται στη κεντρική σκηνή της Ονειρούπολης. Πολλά.